Κύριε Σκόνδρα, καλό μεσημέρι τον Πελοπόννησο FM. Χτύπημα με Στεργίδη και Σμυρλή. Χαίρετε, κύριε Κοντό. Χαίρετε, με ακούτε? Σας ακούω μια χαρά. Καλό μεσημέρι. Ο λόγος σε εσάς επίσης. Πείτε μου λίγο πώς έχει προκύψει σε το φετινό καλοκαίρι όλες αυτές τις μεταγραφές και με αυλαία το χθεσινό διπλό χτύπημα λίγο πριν πρεμιέρα του πρωταθλήματος. Ποιος είναι ο στόχος που έχει θέσει? Ποιος είναι ο πύχης του Ατρόμητου? Ναι, ο Ατρόμητος μετά τις τελευταίες εκλογές του Ιουνίου απέκτησε μια πολύ ισχυρή διοίκηση και αποφάσισε αυτή η διοίκηση να κάνει κάτι διαφορετικό πέρσι. Πέρσι η ομάδα στα play-out τελευταία αγωνιστική έπαιζε την παραμονή και το πέτυχε ευτυχώς. Και βέβαια με άλλη φιλοσοφία. Φιλοσοφία με τα παιδιά των Ζαρουφλεϊκών, με τα παιδιά τα δικά μας. Της περιοχής, της ευρύτερης περιοχής. Και είπαμε να αλλάξουμε φέτος κάτι το οποίο, εντάξει, αντί να κάνουμε αυτό, να κάνουμε το αντίθετο. Δηλαδή να προσπαθήσουμε να ανεβάσουμε την ομάδα όσο πιο ψηλά γίνεται. Αυτό. Και αυτό λοιπόν με την απόκτηση ενός πολύ έμπειρου προπονητή όπως είναι ο κ. Πεφάνης και με την απόκτηση αρκετών έμπειρων παιδιών με παραστάσεις όχι μόνο από την ΓΑΜΑ Εθνική, ακόμα και με τη Super League 2 με κυρίαρχο τον Λιμπέρη Στεργίδη, αρχηγός στην Παναχαϊκή πέρσι. Νομίζω ότι ξεχωρίζει, αν και όλοι οι παίκτες που έχουν αποκτηθεί είναι έμπειροι, έτσι. Ναι. Πραγματικά είναι δύο παιδιά που συμφωνήσαμε χτες και προχωρήσαμε στο να μείνουμε στον Ατρόμητο, τον Αλέξανδρο το Σμυρλή και τον Λιμπέρη το Στεργίδη. Πραγματικά δύο παιδιά κόσμημα, σαν χαρακτήρες πρώτα απ' όλα, και δύο παιδιά τα οποία είναι τιμή μας που παίζουν στο ερασιτεχνικό εδώ της περιοχής και ιδιαίτερα στην ομάδα μου τον Ατρόμητο, και πιστεύω να το ευχαριστηθεί αυτό ο κόσμος εδώ του τοπικού ποδοσφαίρου και γενικά της Πάτρας. Εγώ έχω γράψει στην Πελοπόννησο τις τελευταίες μέρες ότι πλέον είναι το φαβορί ή από τα φαβορί για την κατάκτηση του πρωταθλήματος και την συμμετοχή στα μπαράτζ ανόδου. Υιοθετείτε αυτόν τον χαρακτηρισμό ή θεωρείτε ότι υπάρχουν και άλλες ομάδες που έχουν ενισχυθεί και θα γίνει ένα πολύ δυνατό πρωτάθλημα? Θα συμφωνήσω με το δεύτερο που είπατε. Οι ομάδες που έχουν ενισχυθεί είναι αρκετές και δεν παίζουν τα ονόματα πάντα ρόλο. Και το ξέρετε πολύ καλά, ιστορικά αυτό συμβαίνει. Όμως πιστεύω θα είναι μια ομάδα η οποία θα πρωταγωνιστήσει. Αυτό. Ο στόχος πάντως, εφόσον πραγματικά τώρα με τις κινήσεις που έχετε κάνει, ας μην κρυβόμαστε, είναι να διεκδικήσετε την άνοδο, και αν και εφόσον το καταφέρετε, νομίζω ότι και η ιστορία αλλά και η δυναμική που μου λέτε ότι έχετε ως διοίκηση συνηγορούν ότι η ομάδα θα μπορέσει να κάνει και κάτι καλό και σε ανώτερη κατηγορία, έτσι. Ναι, με την διοίκηση την ισχυρή που σας είπα νωρίτερα και με την όρεξη, με τη ρότα που έχει αυτή τη στιγμή ο Σύλλογος, νομίζω ότι θα υπάρχουν βλέψεις για πιο ψηλά. Τώρα θα δούμε πώς θα πάει η χρονιά και τρώγοντας έρχεται η όρεξη, έτσι λένε. Ακριβώς έτσι είναι. Θέλω λίγο να μου πείτε και για τον κόσμο, γιατί παραδοσιακά έχετε μια γειτονιά όπου έχει πάρα πολύ κόσμο και ποδοσφαιρόφιλο και το βλέπουμε και σε κάθε εντός έδρας παιχνίδι στηρίζει η γειτονιά. Ποια είναι τα μηνύματα που έχετε εισπράξει λίγο πριν την πρεμιέρα? Αυτό που ζω πραγματικά είναι πρωτόγνωρο. Με σταματάνε στον δρόμο, φωνάζουν και μπράβο και μακάρι να βγει, και το προηγούμενο που ήμουν πάρει τηλέφωνο στον δρόμο φωνάζανε. Ανθρώποι του ποδοσφαίρου, ανθρώποι του Ζαρουφλεϊκών. Είναι μια μεγάλη περιοχή, οπωσδήποτε. Έχει κάψα, έχει θέληση να δει την ομάδα πιο ψηλά. Μια περιοχή των 40-50 χιλιάδων κατοίκων, η οποία έχει βγάλει πολλούς ποδοσφαιριστές, έχει μεγάλη ιστορία πολύ μεγάλη ιστορία, 100 χρόνια ιστορία στο αστεχνικό και μια σταθερή ομάδα, δεν έχει σταματήσει ποτέ. Άλλες ομάδες μεγάλες έχουν σταματήσει. Πραγματικά ο Ατρόμητος με το ίδιο αφημί, με το ίδιο καταστατικό, 94 χρόνια είναι σταθερός. Βέβαια στο ερασιτεχνικό, στην αλφα κατηγορία, μια χρονιά ανέβηκε στη Δέλτα Εθνική τότε, και όμως είναι ένα μεγάλο σωματείο, ένας ιστορικός σύλλογος, έχει όλα τα τμήματα, η πιο πλήρες ομάδα, πραγματικά η πιο πλήρες ομάδα που υπάρχει από τμήματα, και πραγματικά είμαι πολύ περήφανος γι' αυτό, γιατί και εγώ που συμμετέχω
σε παιχνίδια παλεμάχων Ελλάδα και εξωτερικό, όταν τους λέω για το σύλλογο, πώς είναι στημένος, πραγματικά όλοι εντυπωσιάζονται και πραγματικά με κάνει πολύ περήφανο αυτό για τον Ατρόμητο. Μάλιστα. Θέλω λίγο ένα σχόλιο για το φετινό πρωτάθλημα. Το πέρα από το ότι θα είναι δυνατό, γιατί και άλλες ομάδες έχουν κάνει κινήσεις, θεωρείτε ότι θα είναι και με τον τρόπο που διεξάγεται με τους δύο ομίλους, θεωρείτε ότι βοηθάει στο αυτό που λέμε ανάπτυξη ποδοσφαίρου, θα πρέπει να είναι με κάποια άλλη μορφή? Τι εκτιμάτε, έχετε χρόνια παρουσίας στα διοικητικά δρόμενα και στο ποδόσφαιρο, πείτε μου λίγο, αν για παράδειγμα σας έλεγα αύριο, εσείς αποφασίστε λοιπόν του χρόνου πώς θα γίνει το πρωτάθλημα, τι θα επιλέγατε? Νομίζω ότι είναι δύσκολο να με πείσει κάποιος για αυτό που θα πω ότι υπάρχει κάτι διαφορετικό καλύτερο. Είμαι αντίθετος με αυτό, παρότι τα παιδιά στην έψη είναι φίλοι μου. Σε αυτό είμαι αντίθετος και δεν λέει τίποτα, είναι υποκειμενικό, είναι δικιά μου η άποψη. Για μένα ο πρωταθλητής έπρεπε να βγαίνει ένας πρωταθλητής, ένας όμιλος, και γιατί, θα το τεκμηριώσω. Ναι, είναι πιο συναρπαστικό έτσι και ίσως αυτός να είναι ο λόγος, και μάλιστα με τους ανθρώπους που έχω μιλήσει από την ΕΠΣ μου έχουν πει ότι επειδή το πρωτάθλημα παντού έτσι παίζεται αυτή τη στιγμή σε όλες τις ΕΠΣ της Ελλάδας, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι διαφορετικό, μου το τεκμηριώσαν οι άνθρωποι. Απλά νομίζω ότι ο πρωταθλητής έπρεπε να βγαίνει κατευθείαν. Δηλαδή ένας όμιλος με 18 ομάδες, ξέρω εγώ, όταν μια ομάδα όλη τη χρονιά είναι πρώτη και πρέπει αυτός να στέφεται πρωταθλητής. Παίξει δεν παίξει μπαράζ με άλλες περιοχές, πρέπει να είναι πρωταθλητής. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί μια ομάδα πήγε όλη τη χρονιά καλά. Είναι πρώτη και συμβαίνουν 3 τραυματισμοί, 3 κόκκινες κάρτες στο τελευταίο παιχνίδι της περίοδου. Δεν είναι κρίμα και άδικο αυτή η ομάδα να μην βγει πρωταθλήτρια και να ανέβει? Γιατί συνέβη και κάτι τελευταία στιγμή. Αρρωστήσανε 5 παίχτες. Δεν είναι κρίμα και άδικο, είναι κρίμα. Είναι κρίμα, πραγματικά είναι κρίμα. Μια ομάδα που όλη τη χρονιά είναι πρώτη και έχει πάρει όλα τα παιχνίδια, τέρπι τα πάντα. Δεν είναι κρίμα να μην ανέβει αυτή η ομάδα? Δηλαδή εγώ αυτό λέω. Τώρα αν βρεθεί κάποιος να μου πει ότι δεν είναι έτσι. Όχι, κρίμα είναι, έχετε δίκιο, είναι κρίμα. Θα σας πω απ' την άλλη, είπατε 18 ομάδες, έχω φιλοξενήσει και άλλους εδώ στο χώρο, στην εκπομπή, που έχω κάνει περίπου το ίδιο ερώτημα. Άλλοι λένε ότι 16 ομάδες είναι ο καλύτερος αριθμός, άλλοι λένε 18 που λέτε και εσείς, άλλοι λένε 14, γιατί θα σας πει κάποιος ότι αν και εφόσον μειωθούν οι ομάδες, θα υπάρχει δυσαρέσκεια, το πρωτάθλημα της β' κατηγορίας θα είναι διαφορετικής μορφής, υπάρχει μια αλληλουχία πραγμάτων, αλλά συμφωνώ σε αυτό που λέτε, ότι ο πρώτος θα πρέπει να είναι πρώτος. Και θα τελειώνουμε. Έχετε δίκιο σε αυτό που λέτε. Σας είπα, είναι πιο συναρπαστικό το πρωτάθλημα όπως είναι τώρα. Πολύ πιο συναρπαστικό. Εντάξει, πάμε play out, play off, πολλά παιχνίδια, derby τελευταίας στιγμής και προς τα κάτω και προς τα πάνω. Πολύ συναρπαστικό. Πολλά εισιτήρια, ναι, οκ, αλλά είναι το άλλο. Είναι κρίμα, πραγματικά κρίμα. Για την ομάδα που θα είναι πρώτη σε όλο το πρωτάθλημα. Αν υπάρχει μια ομάδα. Γιατί υπάρχουν και αυτές οι ομάδες που είναι... Είδαμε, η Θεία Λάκα πήγε τρένο πέρσι, έκανε στα play-off μια-δυο ήττες, γεια σας. Το είπατε. Είναι κρίμα. Είναι πραγματικά κρίμα. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα θέλω ένα σχόλιο... Αν μπορούσα, αν ήταν στο χέρι μου. Παρακαλώ, πείτε. Θα το άλλαζα. Αν ήταν στο χέρι μου θα το άλλαζα. Θα το άλλαζα με 18 ομάδες όπως είπατε, έτσι. 18 ομάδες κατευθείαν πρωταθλητής. Μάλιστα. Και ας παίξουμε μπαράζ μετά 2-4, 2-5, κάπως έτσι τέλος πάντων. Ναι, έτσι. Μετά άμα θέλουν να κάνουν κάτι συναρπαστικό, το κάνουν έτσι. Οι υπόλοιποι. Όλοι οι υπόλοιποι ναι, αλλά δεν δέχομαι τον πρώτο. Ο πρώτος είναι κρίμα. Από εκεί και πέρα ένα σχόλιο θέλω λίγο και για το ποδόσφαιρο της Αχαΐας. Αναγκαστικά έχει μέσα στην εξίσωση και η Παναχαϊκή. Παρακολουθείτε, σας έχω δει και στο γήπεδο κάποιες φορές. Τι βλέπετε? Λυπάμαι απλά. Λυπάμαι για αυτό που βλέπω. Λυπάμαι γιατί ενώ θα έπρεπε να έχουμε σε όλα τα επίπεδα ομάδες, δυστυχώς μία που έχουμε και αυτή δεν ξέρουμε αν την έχουμε από το δεν ξέρετε ούτε εσείς. Δεν έχω κάτι να σας πω, ούτε έχω να διαφωνήσω. Ωραία. Οπότε, ξέρετε, μια πόλη τέτοια να έχει μόνο ερασιτεχνικό. Δηλαδή, πραγματικά λυπάμαι. Λυπάμαι γιατί η μεγάλη ομάδα της Πάτρας, μάλιστα κάποιοι συναδελφοί σας σε μια προηγούμενη συνέντευξη με ρωτήσανε αν ο Ατρόμητος έχει βλέψει για πάνω, και αυτή τη στιγμή που η Παναχαϊκή, της λέω παιδιά δεν μπαίνω σε αυτή την κουβέντα. Η Παναχαϊκή είναι πάνω απ' όλα στην Πάτρα. Είμαι πατρινός μεγάλος στην Πάτρα
Και την Παναχαϊκή την έχω πάνω απ' όλα. Όπως και τον Απόλλωνα Πατρών. Έχω πάνω απ' όλα. Αυτές είναι οι δύο ομάδες των Πατρών. Εντάξει, παραδοσιακά, ιστορικά... Μα αυτές έχετε μεγαλώσει κι εσείς, με αυτές έχουμε μεγαλώσει και εμείς οι νεότεροι. Έτσι, ας παρεξηγηθώ, αυτή είναι η αλήθεια. Πάνω την Παναχαϊκή δεν μπαίνει κανένας. Δηλαδή, δεν πάει να έρθει όποιος θέλει στον Ατρόμητο, να ηγηθεί ο Σκόνδρας, οποιοσδήποτε έτσι. Πραγματικά, εγώ δεν θα αφήσω, όσο είμαι εγώ, η Παναχαϊκή θα είναι η μεγάλη κυρία της Πάτρας. Έτσι πρέπει να το βλέπουμε όλοι, πιστεύω. Οι παράγοντες, οι πατρινοί. Μάλιστα. Εντάξει, λυπάστε και εγώ λυπάμαι και τα είπα και νωρίτερα. Θα πρέπει πάντως κάτι να γίνει, γιατί και έτσι δεν προχωράει το έργο. Αν θεωρούν οι διοικούντες ότι η ομάδα θα τρώει 4 και 3 και αποκλεισμούς από το τοπικό, εντάξει, τα πράγματα δεν μπορούν να προχωρήσουν έτσι. Κάτι πρέπει να γίνει. Και ξέρετε κάτι, το θέμα αυτό που ρωτάτε είναι πολύ βασικό θέμα, γιατί το να παίζει ντέρμπι εδώ πέρα στο Εραστεχνικό Ατρόμητος με τις άλλες ομάδες που πάνε να αποκαμονιστήσουν και να πάμε να ανέβουμε, είναι οκ. Το θέμα είναι να μπορούμε να σταθούμε να ανέβουμε. Το θέμα είναι, ανέβει και το Πάτρε, πάει. Γι' αυτό σας ρώτησα, έχετε απόλυτο δίκιο. Μια ομάδα, και επειδή πολλοί παράγοντες, έχω εμπειρία λίγο, όσοι αυτοί που έχω στα 24 χρόνια που κάνω δημοσιογραφία, πολλοί λένε πάμε να πάρουμε 2-3 παίχτες να ανέβουμε κατηγορία. Δυστυχώς δεν είναι έτσι. Οι ομάδες με 2-3 παίχτες δεν φτουράνε, να το πω λαϊκά. Θα πρέπει να υπάρχει μια δομή που έχει να κάνει με τη διοίκηση, με το staff. Δεν μπορεί ένας προπονητής να τα κάνει όλα. Με τους ανθρώπους που είναι γύρω από το ποδοσφαιρικό τμήμα. Μόνο ότι είναι οργανωμένοι μπορούν να συντηρηθούν και να βρεθούν σε υψηλό επίπεδο. Δυστυχώς αυτή είναι η αλήθεια. Να ξέρετε ότι να σταθούν στην παραπάνω κατηγορία από όλες τις ομάδες. Γιατί έχουν νοικοκυρέους ανθρώπους στη διοίκηση και έχουν και τις βάσεις, έχουν την ιστορία τους αυτές οι ομάδες. Τις ομάδες είναι, εγώ δεν βάζω άλλη. Τις έχουμε 3, 1, 2, 3. Εντάξει, λοιπόν, τρεις ομάδες που θα δούμε. 3 ομάδες είναι αυτές που έχουν νοικοκυριό. Αυτές είναι ομάδες. Όχι, συγγνώμη, μην παρεξηγηθώ. Που έχουν το νοικοκυριό που πρέπει και τις βάσεις. Αυτό. Ακριβώς. Και για την κατηγορία υψηλό επίπεδο δεν μιλάμε για τη γάμα εθνική, μιλάμε για πιο ψηλά. Ωραία. Λοιπόν, κύριε Σκότωρα, θέλω να ρωτήσω κάτι άλλο. Αυτό είναι και ομάδα μου, θα το πω. Μόνο για το ομάδα θα το πω. Είπατε 3, το κατάλαβα. Τι είπατε? Λέω το κατάλαβα, λέω ότι η τρίτη ομάδα είναι ο Ατρόμητος. Λέω ήταν ξεκάθαρο με αυτό που είπατε. Ναι. Λοιπόν, ό,τι άλλο θέλετε πέστε μου. Όχι, δεν θέλω κάτι άλλο. Πρέπει να πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι καλή επιτυχία στον Ατρόμητο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Γεια σας. Πελοπόννησος FM 104,1. Αξιόπιστη ενημέρωση.